Θεατρική βραδιά. Τένεσι Ουίλιαμς. Χαιρετισμούς από τη Βέρθα. Μετάφραση Νίκου Γκάτσου. Βέρθα, η Μέρη Αρώνη. Γκόλντι, η Ντίνα Κόνστα. Λένα, η Ναταλία Τσαλίκη. Μουσική επιμέλεια Ολυμπία Κυριακάκη Λουκίσα. Επιμέλεια ήχων Φανή Σιώρη. Ρύθμιση ήχου Μάκης Γίγας. Επιμέλεια παραγωγής Δημήτρης Φραγκουδάκης. Σκηνοθεσία Βασίλης Νικολαίδης. Λοιπόν, Βέρθα, τι θα γίνει με σένα? Δεν ξέρω. Πρέπει να αποφασίσεις, Βέρθα. Δεν μπορώ να αποφασίσω τίποτα. Γιατί δεν μπορείς? Είμαι πολύ κουρασμένη. Δεν είναι απάντηση αυτή. Είναι η μόνη απάντηση που έχω. Δεν θέλω τίποτα άλλο παρά να κάθομαι εδώ ξαπλωμένη και να σκέφτομαι. Αυτό κάνεις εδώ και 2 εβδομάδες. Πρέπει να πάρεις μια απόφαση. Τα κορίτσια το χρειάζονται το δωμάτιο. Και ποιος τις εμποδίζει να έρχονται εδώ? Δεν μπορούν να έρχονται εδώ και εσύ να είσαι ξαπλωμένη στο κρεβάτι. Πρέπει να σκεφτείς λογικά, Βέρθα. Μα τι έχω? Τι μου συμβαίνει, Γκόλντι? Είσαι άρρωστη. Ναι. Έχω φοβερό πονοκέφαλο. Ποιος μου έδωσε χθες το βράδυ τα υπνοτικά? Κανείς δεν σου έδωσε υπνοτικά, Βέρθα. 2 ολόκληρες εβδομάδες είσαι ξαπλωμένη στο κρεβάτι και όλο παραπονιέσαι για το κεφάλι σου. Άκουσέ με. Το καλύτερο για σένα είναι να γυρίσεις στο σπίτι σου ή... Δεν έχω να πάω πουθενά. Θα μείνω εδώ ώστε να γίνω καλά. Δεν σ' ωφελεί να μένεις εδώ στην κατάσταση που είσαι. Εξάλλου το χρειαζόμαστε το δωμάτιο. Άσε με να μείνω, Γκόλντι. Θέλω να ξεκουραστώ λίγο πριν ξαναπιάσω τη δουλειά. Δεν γίνεται, Βέρθα. Πρέπει να πάρεις μια απόφαση. Για ποιο πράγμα να πάρω απόφαση? Πού θα πας όταν θα φύγεις από εδώ? Πουθενά. Άσε με να μείνω. Άσε με να μείνω, Γκόλντι. Είμαι πολύ κουρασμένη. Αν σε αφήσω εδώ θα είσαι ξαπλωμένη όλη την ώρα στο κρεβάτι και δεν θα κάνεις τίποτα ως τη Δευτέρα παρουσία. Άκου, αν δεν αποφασίσεις μόνη σου θα τηλεφωνήσω να έρθουν να σε πάρουν με το φορείο. Καλύτερα να αποφασίσεις αυτή τη στιγμή. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να αποφασίσω τίποτα, Γκόλντι. Είμαι πολύ κουρασμένη, σου λέω. Πονάει το κεφάλι μου, Γκόλντι. Πολύ καλά. Τότε θα τηλεφωνήσω αμέσως και θα τους πω ότι έχουμε εδώ μια άρρωστη κοπέλα που έχασε τα λογικά της και δεν ξέρει τι κάνει. Τηλεφώνησε. Δεν με νοιάζει πια για τίποτα. Αλήθεια, Βέρθα, γιατί δεν γράφεις ένα γράμμα σε εκείνον το γνωστό σου που πουλάει σιδερικά στο Μέμφις? Στο Τζάρλι? Να μην πιάνεις το όνομά του στη βρωμόγλωσσα. Αρε, μπράβο, Ευγένη. Σ' αφήνω από μεγάλη μου καλοσύνη 2 εβδομάδες τώρα να μένεις εδώ χωρίς να μου φέρνεις δεκάρα κι εσύ. Αλλά φταίω εγώ που... Ο Τσάρλι, ναι, είναι χρυσός. Είναι... Ένας λόγος παραπάνω να του γράψεις να σε βοηθήσει σε αυτή τη δύσκολη περίσταση. Όχι. Δεν θα του ξαναζητήσω ούτε μια δεκάρα. Βάλ' το καλά στο μυαλό σου. Τα έχει ξεχάσει όλα πια. Ούτε και το όνομά μου δεν θυμάται. Αχ, κάποιος με έκοψε εδώ με ένα μαχαίρι την ώρα που κοιμόμουν. Σκέψου το καλύτερα, Βέρθα. Αν αυτός ο άνθρωπος έχει χρήματα, μπορεί να σου στείλει μερικά να γίνεις καλά. Αν έχει χρήματα, λέει. Έχει το καλύτερο μαγαζί στο Μέμφις. Τι ωραία που περνούσαμε τότε εκεί στο πίσω δωμάτιο. Και όλο μου λέγε, κοριτσάκι μου, αν χρειαστείς καμιά φορά τίποτα, πες το του Τσάρλι και έννοια σου. Αλήθεια, είχαμε περάσει αξέχαστες στιγμές εκείνο το δωμάτιο οι δυο μας.
Αυτό δεν φαντάζομαι να το ξέρεις. Τα έμαθε όλα όσα έκανα από τότε που τον άφησα και ήρθα στο Σεν Λουίς. Δεν έμαθε τίποτα, Βέρθα. Πάπος δεν έμαθε τίποτα. Εσύ του τα γράψες, είμαι σίγουρη. Του γράψες όλες τις βρωμιές που κάθισες και φαντάστηκες για μένα. Τι ξέρω εγώ τη βρωμογλώσσά σου πως κόβει και πως ράβει. Βέρθα! Βέρθα! Στο διάλογο να ήμουνα πάντοτε φίλη σου, Βέρθα. Πώς θα έγραφα τέτοια πράγματα. Δεν έχει πια σημασία. Ο Τσάρλι παντρεύτηκε. Γράφ' του μόνο 2 λόγια σε μια κάρτα και πες του πως σου είχαν κάτι στεναχώριες. Θύμισέ του που σου έλεγε ότι θα σε βοηθήσει αν τον χρειαστείς. Άσε με μόνη, Γκόλντι. Δεν αισθάνομαι καλά. Είμαι άσχημα, το ξέρεις. Θέλεις να φωνάξω ένα γιατρό? Όχι. Ένα παπά? Όχι. Ποιο είναι το θρήσκευμά σου, Βέρθα? Κανένα. Δεν μου είχες πει κάποτε πως ήσουν καθολική? Μπορεί. Δεν θυμάμαι. Τι σημασία έχει τώρα πια? Αν ήσουν καθολική, μπορούμε να φωνάξουμε τις καθολικές αδελφές να σου δώσουν ένα δωμάτιο να ξεκουραστείς και να γίνεις καλά. Βέρθα, έτσι έγινε και με τη Ρόζα Κράμερ, θυμάσαι? Δεν θέλω. Δεν θέλω ούτε αδερφές, ούτε τίποτα. Θέλω να με αφήσεις εδώ, ώστε να γίνω λίγο καλύτερα. Βέρθα, είσαι πολύ άρρωστη, Βέρθα. Είμαι άσχημα. Ναι, Βέρθα. Δεν θέλω να σε φοβήσω, αλλά... Θες να πεις πως θα πεθάνω? Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Όμως αυτό είχε στο νου σου, Πρέπει να φροντίζουμε για τον εαυτό μας, Βέρθα. Δεν πρέπει να αφήνουμε τα πράγματα να φεύγουν από τα χέρια μας. Αν είναι να πεθάνω, πρέπει να γράψω του Τσάρλι. Θέλω να του πω μερικά πράγματα. Αν θέλεις να εξομολογηθείς, καλύτερα να φωνάξουμε ένα παπά. Όχι, όχι. Όχι, παπά. Όχι. Θέλω τον Τσάρλι. Ίσως ο Πάτερ Κάλαχαν. Όχι. Θέλω τον Τσάρλι. Ο Τσάρλι είναι στο Μέμφις. Έχει τις δουλειές του εκεί. Είναι στην κεντρική λεωφόρο. Αριθμός 653. Να του γράψω και να του πω την κατάστασή σου, Βέρθα. Όχι. Όχι. Να του γράψεις μόνο χαιρετισμούς. Κάτι περισσότερο πρέπει να του γράψω, Βέρθα. Χαιρετισμούς από τη Βέρθα. Μα αυτό δεν θα καταλάβει τίποτα. Θα καταλάβει. Θα καταλάβει. Χαιρετισμούς από τη Βέρθα στον Τσάρλι. Με όλη την αγάπη της. Αστιεύεσαι που δεν θα καταλάβει. Όχι, σου λέω, Βέρθα. Μα είμαι σίγουρη. Τον ξέρω καλά τον Τσάρλι. Θα τηλεφωνήσω στο νοσοκομείο να στείλουν ένα φορείο. Όχι, όχι, όχι. Καλύτερα να πεθάνω παρά να έρθουν να με πάρουν. Δεν πρέπει να μένεις εδώ, Βέρθα. Μπορεί να γίνεις χειρότερα. Και πώς θα δουλέψεις ύστερα? Τα ξέρω αυτά. Ξέρω καλά αυτό το παιχνίδι. Άμα φύγεις, έφυγες. Και κανένας δεν σε θυμάται. Έλα, σκέψου το καλύτερα, Βέρθα. Θα σε πάω σε μια ωραία καθαρή κλινική, όπου θα έχεις καλό φαΐ και ένα αναπαυτικό κρεβάτι για να κοιμάσαι. Για να πεθάνω θέλεις να πεις? Βοήθησε με. Δεν κάνει να κουράζεσαι, Βοήθησε Βέρθα. με να σηκωθώ. Βοήθησε με. Βέρθα. Όχι. Βέρθα. Βοήθησε με να σηκωθώ έτσι. Έτσι. Που είναι το κιμώνο μου. Βέρθα, δεν κάνει να σηκώνεσαι. Πρέπει να είσαι ξεπλωμένη. Πάψε, βρωμόγλωσσα, πάψε! Που θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Πες της Λένας να έρθει εδώ. Θέλω να με βοηθήσει να πάρω τα πράγματά μου. Τι σκέφτεσαι να κάνεις? Να φύγω. Και πού θα πας? Δικός μου λογαριασμός. Καλά, θα φωνάξω τη Λένα. Έλα εδώ. Στάσου. Έχω κρύψει $5 εκεί κάτω από τη βούρτσα μου και την τάτσαρα μου. Δώστε μου. Πουθενά δεν έχεις χρήματα, Βέρθα. Έχω. Τι, θα μου πεις πως έχω μείνει απένταρη? Είσαι 10 μέρες απένταρη, Βέρθα. Απ' την ημέρα που άρρωσα. Λες ψέματα! Μη με βρίζεις, Βέρθα. Βέρθα. Πες της Λένα να έρθει εδώ.
Αυτή δεν θα με γελάσει. Ορίστε. Κοίταξε Βέρθα. Έτσι για να μην σου μένει καμιά αμφιβολία. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Μόνο ένα παλιό χάρτη ποστάλ που σου είχε στείλει ο Τσάρλι. Με κλέψες. Βρήκες την ευκαιρία που είμαι άρρωστη και με κλέψες. Αν ήμουν καλά, ξέρεις τι θα έκανα. Θα τα έκανα όλα λίπα εδώ μέσα. Ώσπου να μου δώσεις πίσω τα χρήματά μου. Παλιοβρόμο. Παλιοβρόμο. Όταν ψήσκα την τελευταία σου δεκάρα, αγόρασες τζιν, δεν το θυμάσαι. Λες που φαίνοντα. Ήτανε τρίτη βράδυ. Εκεί το βράδυ που αρρώστησες. Δεν θυμάσαι, Βέρθα. Μόνη σου πήγες και αγόρασες ένα μπουκάλι τζιν. Στορκίζω, Βέρθα. Και το Ευαγγέλιο να μου κατεβάσεις πάλι, δεν σε πιστεύω. Βέρθα, φέρε μου τη Λένα εδώ. Βέρθα! Τη Λένα είναι στην ουσία. Αστυνομία. Φέρε μου την αστυνομία. Όχι, Βέρθα! Την αστυνομία, τη Λένα. Φέρε μου τη Λένα εδώ. Ησύχασε, Βέρθα. Λένα. Έλα, Λένα. Ξαπλώσουμε. Λένα, όχι. Μη μου λες εμένα να ησυχάσω, βρωμιάρα. Φώναξε γρήγορα την αστυνομία, αλλιώς θα πω στην αστυνομία πως με έκλεψες. Είσαι κλέφτρα και μου κάνεις και την πονόψυχη. Έρχεσαι εδώ και πας να με καλοπιάσεις με παπάθη και με νοσοκόμες. Και από την άλλη μεριά, όχι. Την αστυνομία. Την αστυνομία. Ξαπλώσου στο κρεβάτι, χρυσή μου. Θα σου φέρω ένα καλό καταπραγητικό και ένα κουτί ασπιρίνες. Όχι. Να μου φέρεις τα $25 που μου κλέψες. Μα Βέρθα. Όχι. Να μου φέρεις πίσω τα λεφτά μου. Αλλιώς θα σου κάνω μίληση. Έχω φίλους εγώ. Θα με υποστηρίξουν εμένα σε αυτή την πόλη. Έχω σπουδαίους φίλους. Τι νόμισες, δικηγόρους, πολιτικούς. Θες να με πετάξεις στο δρόμο, Θα δούμε ποιος θα βγει κερδισμένος. Θα σε πάω στο δικαστήριο. Στο διάολο να πας κατόγρια. Ο Τσάρλι, ήσουν τόσο καλός, τόσο χρυσός. Μου παίξες άσχημα παιχνίδια πολλές φορές. Θυμάσαι, μα σ' αγαπώ, Τσάρλι. Ω Θεέ μου, σ' αγαπώ τόσο πολύ που με πιάνει το στομάχι μου όταν βλέπω το αγαπημένο σου πρόσωπο στη φωτογραφία. Πού πήγε αυτή η βρωμιά, που είναι τα $10 μου, εσύ! Φέρε τα λεφτά μου! Θα σου βγάλω τα μάτια να σε πιάσω, να ξοδεύεις έστω και ένα σέντσι από τα λεφτά μου. Ο Τσάρλι, είμαι άρρωστη. Με πονάει το κεφάλι μου, Τσάρλι. Όχι, Τσάρλι μου. Μη βγαίνεις απόψε, αγάπη μου. Μη βγαίνεις. Εσύ, λίγο πάγω μου, πονάει το κεφάλι μου. Τι πιωτό, τι μεθύσι ήταν εκείνο μωρό. Βρωμιάρα. Θες να με πετάξεις στο δρόμο, Φώναξε μου το δικηγόρο μου. Έχω σπουδαίες γνωριμίες στην πόλη, εγώ, ναι. Έχω φίλους εγώ. Οι μισές πετρελαιοπηγές είναι δικές τους. Στην πολιτεία, στην Νεβάδα. Ναι, θα δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος. Θα δούμε. Ποια είσαι? Εγώ η Λένα. Η Λένα, κάθισε. Πάρε να καπνίσεις. Λένα, μα τι έγιναν τα τσιγάρα μου? Λένα, δεν αισθάνομαι καλά. Η Γκόλντι μου πήρε τα τσιγάρα μου. Μου παίρνει όλα μου τα πράγματα. Κάθισε. Η Γκόλντι μου είπε ότι δεν αισθανόσουν καλά απόψε. Πέρασε να σε δω. Αστησία πράγματα. Είμαι πολύ καλά. Θα αρχίσω πάλι απόψε τη δουλειά. Θα δεις.
πάντα στο τέλος δεν τα κατάφερνα. Μικρούλα μου, με είδες ποτέ να κουραστώ τη δουλειά? Δεν την παρατήσω στη μέση. Είχα μια μικρό ατυχία τούτες τις μέρες. Αυτό είναι όλο. Έτσι δεν είναι? Λένα, δεν γέρασα. Είμαι ακόμα όμορφη. Δεν είμαι ακόμα όμορφη, Ελένα. Και βέβαια είσαι, Βέρθα. Γιατί χαμογελάς? Δεν χαμογέλασα, Βέρθα. Όχι, έλεγα μήπως σου φάνηκε παράξενο που σε ρώτησα αν είμαι ακόμα όμορφη. Όχι, Βέρθα, δεν σκέφτηκα τέτοιο πράγμα. Άκου, μικρούλα μου, γνωρίζω πολύ καλά το δήμαρχο σε αυτό το βρωμοχώριγο. Εγώ και εκείνος είμαστε πια σαν και τι ξέρεις, καταλαβαίνεις. Θα στην κάνω εγώ να πληρώσει όλες τις βρωμιές που μου σκάρωσε. Δεν με νοιάζει για τίποτα. Θέλει να με πετάξει στο δρόμο, Ας γελάσω. Δώσ' μου τη βαλίτσα μου. Πού την έχω? Εδώ, εκεί, από κάτω. Από κάτω, δεν βάριασα. Δεν βάριασα. Με διώξανε και από καλύτερα σπίτια από τούτο. Λοιπόν, Βέρθα, δεν μπορώ να αποφάσισες? Είμαι πολύ εξαντλημένη. Ζαλίζομαι. Στάσου. Λοιπόν, αποφάσισες? Στάσου. Να ξαπλωθώ λίγο να μου πέρασε. Τι να αποφασίσω? Πού θα πας? Άσε με να μείνω εδώ. Είμαι πολύ κουρασμένη. Αλήθεια, τηλεφώνησα στο νοσοκομείο, Βέρθα. Θα στείλουν ένα φορείο να σε πάρουν. Θα τους πω να σε βάλουν σε ένα ωραίο και καθαρό δωμάτιο. Πες τους να με πετάξουν καλύτερα στο ποτάμι. Να γλιτώσει και το κράτος στα έξω. Αλλά όχι. Θα φοβούνται μήπως βρωμίσει το νερό. Θα με κάψουν, φαντάζομαι, για να μην πέσει καμιά επιδημία στην πόλη. Και έτσι κανένας κίνδυνος δεν θα υπάρχει πια από τα απομεινάρια της Βέρθας. Μα είναι να γελάει κανείς. Κοίταξε την Ελένα. Κοίταξε αυτή τη βρώμη γυναίκα, την Κόρτη. Λέει πως είναι πονόψυχη και πως έχει μεγάλα αισθήματα. Και το μόνο μεγάλο που έχει είναι ο κόλος που κάθεται απάνω. Φοράδα. Κάνει πως με λυπάται. Και έρχεται εδώ να μου μιλήσει για παπάδες και για νοσοκομείο. Δεν έχω να πάω πουθενά. Στο λέω και να το ξέρεις. Αυτά δεν περνάνε σε μένα. Πρόσεχε πως μιλάς. Αν πας έτσι θα σου φορέσουνε γρήγορα το ζουρλομανδία. Στο διάολο! Στο διάολο να πας! Στο κουμπί σου από εδώ μέσα. Λένα, κάθισε εδώ. Κάθισε να μου γράψεις ένα γράμμα. Ναι, πάρε χαρτί, είναι κάτω από εκεί να το βάζω. Δεν υπάρχει χαρτί εδώ, Βέρθα. Δεν υπάρχει. Κι αυτό μου το κλέψαν. Εκεί. Να βρήκα χαρτί, Βέρθα. Ωραία. Γράψε, σε παρακαλώ. Γράψε. Ναι. Κύριον Τσάρλ Όλτριτς, ιδιοκτήτη του μεγαλύτερου σιδηροπολίου του Μέμφις. Το γράψε. Τι διεύθυνση, Βέρθα? Ναι. Κεντρική λεωφόρο, αριθμός 563. Το γράψε. Ναι. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Κύριον Τσάρλ Όλτριτς. Αγαπητέ Τσάρλι, θέλω να με κλείσουν στο φρενοκομείο. Με κατηγορούν για κάποιο έγκλημα και δεν θέλουν να περάσω από δίκη. Το γράψε? Το έγραψα. Και είμαι τόσο... είμαι τόσο καλά όσο και εσύ αυτή τη στιγμή, Τσάρλι. Το μυαλό μου δεν έχει πάθει τίποτα. Δεν και θα πάθει ποτέ. Το γράψε? Ναι. Γι' αυτό, Τσάρλι, αν θυμάσαι τις ωραίες στιγμές που περάσαμε μαζί, έλα να πληρώσεις την εγγύηση να βγω από εδώ μέσα με αγάπη και φιλιά. Η παλιά σου αγαπημένη, η Βέρθα. Στα μοιάζει, όχι. Γράψε και ένα ιστερόγραφο και πες του πώς είναι η γυναίκα του και... Όχι, σκίστο.
Δεν ταιριάζει αυτό. Όχι, σκίστο και γράψε άλλο από την αρχή. Λένα! Έρχομαι! Πάρε ένα καθαρό κομμάτι χαρτί. Πήρες? Ναι, ναι. Ωραία. Γράψε μόνο αυτό. Χαιρετισμούς από τη Βέρθα στο Τσάρλι. Μ' όλη την αγάπη της. Το έγραψες? Χαιρετισμούς από τη Βέρθα στο Τσάρλι. Το έγραψες? Με όλη την αγάπη της. Τένεσι Ουίλιαμς. Χαιρετισμούς από τη Βέρθα. Μετάφραση Νίκου Γκάτσου. Βέρθα, η Μέρη Αρώνη. Γκόλντι, η Ντίνα Κόνστα. Λένα, η Ναταλία Τσαλίκη. Μουσική επιμέλεια Ολυμπία Κυριακάκη Λουκίσα. Επιμέλεια ήχων Φανής Χιώρη. Ρύθμιση ήχου Μάικης Γίγας. Επιμέλεια παραγωγής Δημήτρης Φραγκουδάκης. Σκηνοθεσία Βασίλης Νικολαίδης.